Θάρση, θίγατε. Η πίστη σου σε σοκέσαι. Πορεύω εις ειρήνη. Μη φοβού, μόνον πίστευε και σωθήσετε. Αυτά είναι τα δύο παράσημα, αδελφοί μου, που έδωσε σήμερα ο Κυριός μας σε έναν άνδρα και σε μια γυναίκα. Παρασημοφόρησε την πίστη του Ιαΐρου και την αιμορροούσα γυναίκα. Ο Ιάιρος ήτανε θρησκευτικός άρχοντας, ήτανε αρχηγός της συναγωγής και είχε ένα πρόβλημα. Η κόρη του ήταν βαριά ασθενής. Και όταν έχουμε προβλήματα μέσα στο σπίτι, όταν έχουμε δυσκολίες μέσα στην οικογένειά μας, όταν η αρρώστια μας βασανίζει και οδηγούμεθα σε αδιέξοδα, τότε ψάχνουμε να βρούμε στηρίγματα. Και οπωσδήποτε ο Ιάιρος φρόντισε πολύ να βρει γιατρούς, φάρμακα, βότανα για να θεραπεύσει την 12χρονη κόρη. Και απογοητεύτηκε. Δεν είδε καμιά θεραπεία. Και όμως το απομένει ακόμα μια ελπίδα. Είναι ο Χριστός. Ο Χριστός είναι η ελπίδα μας, η παρηγοριά μας, το στήριγμά μας, η βακτηρία μας, το τελευταίο αποκούμπι. Γι' αυτό σύρει τα βήματά του με ζέουσα πίστη στην καρδιά του, παρουσιάζεται στο διδάσκαλο και τον παρακαλεί να έρθει στο σπίτι να θεραπεύσει την κόρη του. Και ο Κύριος ανταποκρίνεται. Αιτείτε και δοθήσετε, κρούετε και ανοιγήσετε. Και ενώ πορευότανε εν μέσω του όχλου στην οικία του Ιαΐρου, καθοδόν κάποια γυναίκα τον πλησιάζει. Ο Ευαγγελιστής Λουκάς δεν μας μνημονεύει το όνομά της. Μέσα από το ανώνυμο αυτό πλήθος πλησιάζει τον Χριστό και προσπαθεί να τον προσεγγίσει. Έχει και αυτή ένα πρόβλημα, έχει και αυτή ένα βάσανο. 12 χρόνια αιμορροούσα, υπέφερε. Και η μόνη της ελπίδα πλέον είχε μείνει ο Χριστός. Πίστευε ότι αν πλησιάσει τον Χριστό, τον προσεγγίσει και ακουμπήσει το ημάτιον του Χριστού, θα γίνει καλά. Και εν μέσω του όχλου, του πλήθους των ανθρώπων, αυτή κατόρθωσε να πλησιάσει τον Χριστό, να αγγίξει το ημάτιό του και νόμιζε πως δεν έγινε αντιληπτή. Όπως αδέρφια μου και εμείς πολλές φορές πιστεύουμε ότι ο Θεός δεν μας βλέπει. Οι άνθρωποι, ναι, δεν μας βλέπουν. Ο Θεός όμως μας βλέπει. Ο Θεός είναι πανταχού παρόν, γνωρίζει τα πάντα και βλέπει και ακούει και ένα χέρι του Αγγέλου σημειώνει. Όμως και η γυναίκα αυτό πίστευε, πως δεν τη βλέπει ο Χριστός, αλλά εκείνη την ώρα ο Κύριος μας αντιλήφθηκε ότι εξήλθε μία δύναμη από μέσα του και ρωτά,
τι ψατό μου, ποιος μ' άγγιξε. Λίγο περίεργο φάνηκε στους μαθητάς. Διδάσκαλε, εδώ συνθλίβεσαι από το πλήθος και μας ρωτάτε ποιος σε ακούμπησε. Και όμως ο διδάσκαλος επιμένει. Και τότε τρέμουσα η γυναίκα παρουσιάζεται μπροστά στον Κύριο και ομολογεί την πράξη της. Και ο Κύριος μας της είπε «Θάρση θύγατερ, η πίστη σου σε σοκέσε, πορεύω εις ειρήνη». Βλέπετε, επιβράβευσε ο Χριστός με το αριστείον Ανδρίας, με το πρώτο χρυσό μετάλλιο. Ευράβευσε ο Χριστός την αιμορρογούσα γυναίκα και ευθύς αμέσως επάφσα το ηρήσεις το αίματος. Η γυναίκα θεραπεύθηκε. Το θαύμα έγινε και η γυναίκα υγιής πλέον ευχαριστεί και δοξάζει τον Κύριο για τη χάρη που της έκανε και την ευλογία που της εχάρισε, την ευλογία της υγείας. Και ενώ αυτός ο διάλογος διεξήγεται, έρχεται κάποιος απεσταλμένος από το σπίτι του Ιαΐρου και λέει «Αφεντικό, μη σκύλε τον διδάσκαλον, η κόρη σου απέθανε. Μην ενοχλείς πλέον τον διδάσκαλο, το παιδί σου κατέληξε», θα λέγαμε εμείς σήμερα στη γλώσσα. Και ο Κύριος είπε τότε στον Ιάιρο «Έχε θάρρος, πίστευε και σωθήσετε». Και έσαινα τα βήματά του μέχρι την οικία του Ιαΐρου και αφού έβγαλε όλους έξω τους θρηνοδούντας, κράτησε τους γονείς του παιδιού και τους τρεις αγαπημένους μαθητάς του και άγγιξε το χέρι της νεκρής κοπέλας και της είπε «Υπέσαι γύρου, σήκω παιδί μου». Και η κόρη ξύπνησε, ανακάθισε στο κρεβάτι της και την παρέδωσε στους γονείς της. Βλέπετε, έχουμε δύο θαύματα και τα θαύματα, αδελφοί μου, ο Κύριος δεν θέλει να τα διαλαλούνε αυτοί που δέχθηκαν την ιδιαίτερη χάρη και ευλογία και θεραπεύθηκαν. Μη το πείτε πουθενά. Ο Χριστός δεν ήρθε να κάνει θαύματα. Ήρθε να βρει το χαμένο, το πρόβατο και να το σώσει. Καμιά φορά, θέλοντας εμείς να ενισχύσουμε την πίστη μας, ζητούμε στη ζωή μας να επιτρέψει ο Θεός να γίνουν θαύματα. Τα θαύματα δεν γίνονται για να ενισχυθεί η πίστη. Γίνονται εκεί όπου υπάρχει η πίστη. Γιατί το θαύμα το έχουμε πότε? Όταν εμείς διαθέτουμε ζέουσα και σώζουσα πίστη και η πίστη αυτή του ανθρώπου ενωθεί με τη χάρη του Θεού, τότε έχουμε το θαύμα. Αν ήταν να πιστέψουμε ύστερα από ένα θαύμα που μας έκανε ο Θεός, η πίστη αυτή δεν έχει αξία. Επομένως, να μην ζητάμε να γίνουν θαύματα στη ζωή μας για να πιστέψουμε και να μην θέλουμε να θρέψουμε την πίστη μας με τα θαύματα. Άλλα είναι τα μέσα και οι τρόποι και τα εφόδια που ενισχύεται η πίστη του χριστιανού. Ο Ιάιρος και η ανώνυμος αιμορρούσα γυναίκα πήραν το παράσημο σήμερα. Και πήραν το παράσημο γιατί διέθεταν και οι δυο σώζουσα και ζέουσα πίστη. Και εμείς που είμαστε εδώ είμαστε πιστοί χωρίς καμιά αμφιβολία. Η πίστης
οδήγησε τα βήματά μας σήμερα Κυριακή να έρθουμε στον Ιερό Ναό, να προσφέρουμε ύμνον δοξολογίες, ευχαριστίες και λατρείας στον Κύριο. Η πίστη μας οδήγησε εδώ για να πάρουμε κουράγιο, δύναμη, ελπίδα. Γιατί τι είναι η πίστη, αδελφοί μου? Η πίστη, λέγει ο Απόστολος Παύλος, η πίστη είναι η όραση της ψυχής και ό,τι δεν μπορεί να μας εξηγήσει η λογική, έρχεται η πίστη που μας κάνει να μπορούμε να καταλαβαίνουμε, να κατανοούμε και να βιώνουμε αυτήν την αλήθεια που δεν μπορεί η λογική να μας απαντήσει, να μας δώσει εξηγήσεις. Η επιστήμη δεν είναι εναντίον της πίστεως. Και όσοι μας κάνουν τον προοδευτικό και τον μορφωμένο για να το παίξουν στο ταμπλό της απιστίας, της αθεΐας εν ονόματι της επιστήμης, κάνουν λάθος. Η επιστήμη είναι, αδέλφια μου, υπηρέτρια της πίστεως μας. Και η επιστήμη ασχολείται μόνον με τα αισθητά, αυτά που υποπίπτουν στις πέντε αισθήσεις μας. Δεν ασχολούνται με τα πέραν του τάφου θέματα, με τα πνευματικά θέματα, διότι δεν είναι αυτό το αντικείμενο της επιστήμης, απλούστατα. Τι είναι η πίστη? Η πίστη είναι, με μια λέξη, η εμπιστοσύνη που έχουμε στην πρόνοια του Θεού. Όποιος έχει εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού δεν αγχώνεται, δεν απογοητεύεται, δεν απελπίζεται. Βλέπετε, η παρουσία της πίστεως δίδει θάρρος, η παρουσία της πίστεως δίδει ελπίδα. Έχουμε ελπίδα. Έρχονται οι θύελες, έρχονται καταιγίδες, έρχονται τυφώνες, έρχονται δυσκολότερες μέρες, σύπεται ο κόσμος, ανοίγονται καταπακτές και ανοίγονται βόθροι και θολώνει ο ουρανός της Ελλάδος από ακατανόμαστα εγκλήματα. Και όμως εμείς ελπίζουμε πως θα βγούμε από την κρίση, πως οι θεσμοί θα στεριωθούν, πως οι αξίες της ζωής θα επανέλθουν στην κοινωνία, στον άνθρωπο, στα σχολιά, και οι θεσμοί αυτοί κάποτε θα λειτουργήσουν. Δεν απογοητευόμαστε, δεν πετούμε τα όπλα, δεν διαλύουμε το σπίτι μας, δεν εγκαταλείπουμε το πεδίο της μάχης. Θα αγωνιστούμε με όπλο ισχυρό την πίστη και την ελπίδα στο Θεό. Τι είναι η πίστη? Εμπιστοσύνη. Ο άνδρας έχει εμπιστοσύνη στη γυναίκα. Η γυναίκα έχει εμπιστοσύνη στον άνδρα. Το ανδρόγυνο δεν διαλύεται ποτέ. Άμα όμως κλονιστεί η εμπιστοσύνη της γυναικός προς τον άνδρα και του ανδρός προς τη γυναίκα, το ανδρόγυνο διαλύθηκε. Ο μαθητής έχει εμπιστοσύνη στο δάσκαλο. Άμα κλονιστεί η εμπιστοσύνη του μαθητού στο δάσκαλο, πρόοδος επιστήμης δεν υπάρχει. Και πού το ξέρω εγώ, ρε δάσκαλε? Ο τρόπος της ομιλίας των παιδιών της εποχής μας. Ότι έγινε η μάχη του μαραθώνος, ότι υπάρχει κι άλλος κόσμος, θέλει αποδείξεις το παιδί. Κλονίζεται η εμπιστοσύνη του μαθητού στο δάσκαλο, δεν υπάρχει πρόοδος, δεν υπάρχει μάθησης, δεν υπάρχει μόρφωσης, δεν υπάρχει επιστήμη. Κλονίζεται η εμπιστοσύνη του αρρώστου στο γιατρό, δεν θα θεραπευτεί. Α, γιατρέ, δεν σε έχω εμπιστοσύνη να με χειρουργήσεις. Και ο άλλος λέει, γιατρέ, ό,τι πείτε εσείς, σας έχω απόλυτο εμπιστοσύνη. Βλέπετε, θα χειρουργηθεί όταν ο άρρωστος κλονίσει την εμπιστοσύνη του στο θεράποντα ιατρό. Δεν έχουμε θεραπεία. Επομένως, σε όλες τις εκδηλώσεις της ζωής μας, αδέρφια μου, πρέπει να διαθέτουμε εμπιστοσύνη
ο ένας τον άλλο. Είναι φίλος μου, με έχει εμπιστοσύνη, το έχω εμπιστοσύνη, η φιλία μας θα συνεχιστεί. Επομένως, σε όλες τις εκδηλώσεις της ζωής μας και σε όλες τις περιπτώσεις πρέπει να διαθέτουμε την εμπιστοσύνη. Αλλά πολύ περισσότερο πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στη Θεία Πρόνοια, στον Τριαδικό Θεό. Τι πιστεύουμε, αδέλφια μου? Όλοι μας πιστεύουμε, θέλουμε να πιστεύουμε. Αλλά ξέρετε, πίστη σώζουσα, ζέουσα και αγιαστική είναι αυτή η πίστη που δεν περιορίζεται σε λόγια μόνον, αλλά μεταφράζεται σε πράξη και σε ζωή. Πιστεύεις τον Χριστό? Πώς τον πιστεύεις? Σαν άνθρωπο, σαν ένα απλό δάσκαλο. Να πιστεύουμε στον Τριαδικό Θεό. Να πιστεύουμε στην αλήθεια του Ευαγγελίου. Να πιστεύουμε ότι εκτός του κόσμου αυτού υπάρχει και ο αιώνιος κόσμος, η αιώνια βασιλεία. Να πιστεύουμε ότι μόνον κοντά στο Θεό θα βρούμε την αληθινή χαρά, θα βρούμε την ειρήνη, θα βρούμε την ευτυχία, θα βρούμε την ευημερία, θα βρούμε αυτό που λαχταράει η ψυχή μας. Βλέπω όμως ότι η ώρα, αδέλφια μου, δεν μας το επιτρέπει. Τι πρέπει να κάνουμε? Να παρακαλέσουμε όλοι μας τον Κύριο να δυναμώσει την πίστη μας. Ναι, να δυναμώσει την πίστη μας. Θέλουμε να πιστεύουμε. Αλλά πώς δυναμώνει η πίστη? Εσύ, μανούλα μου, που έχεις αυτό το μικρό το παιδί, μέσα στην καρδούλα του είναι η φύτρα της πίστεως. Είναι αυτό το λεγόμενο θρησκευτικό συνέστημα. Είναι όπως το παιδί νιώθει ότι αποκόπηκε από τον ομφάλιο λόρο, έτσι και η ψυχή του ανθρώπου νιώθει ότι είναι συνδεδεμένο με ένα Θεό, με μια ανωτέρα δύναμη. Αυτό το λεγόμενο θρησκευτικό συνέστημα, αυτό το DNA το θρησκευτικό που δεν είπε από καμιά ανθρώπινη ύπαρξη, αυτό υπάρχει στη φύτρα, στην καρδιά του παιδιού. Δεν δημιουργήσε, μανούλα μου, τις κλιματολογικές συνθήκες, αυτή η φύτρα να έρθει στην επιφάνεια, να ριζώσει, να ανθίσει, να καρποφορήσει. Εσύ θα μιλήσεις στο παιδί για το Θεό, για την προσευχή, για τη λατρεία. Εσύ θα δείξεις στο παιδί την αγάπη σου και θα του δείξεις τη στράτα και τον δρόμο του Θεού. Η μάνα είναι αυτή που πρώτα κατηχεί και διδάσκει το παιδί. Και όλοι εμείς οι άλλοι, οι παρατερχάμενοι, αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα κόσμο με Θεό, γιατί αν δημιουργήσουμε ένα άθεο κόσμο σε παγκόσμια κλίμακα, θα γίνουμε ζούγκλα και θα αλληλοσπαρασόμαστε. Κόλαση στη ζωή μας χωρίς Θεό, παράδεισο στη ζωή μας μαζί με το Θεό. Ας παρακαλέσουμε να μας δυναμώσει την πίστη μας, να έχουμε ζέουσα πίστη, δυνατή πίστη, σωστική πίστη, για να ακούσουμε κι εμείς. Μη φοβού, μόνον πίστευε και σωθήσετε. Αμήν.